πορεία προς τα έθνη του Πάρη Τακόπουλου, μέρος δεύτερον της Καινής Διαθήκης. Θρυμάται η απορία του προς τα έθνη, ερημόνος, μονομόνικην, μονοκαινούμενος και αφιλόκτητος, εις ανακαταζήτηση του χυμένου αΐου ζηθοπνεύματος και του δύσκολου ευρωπότηρου. Εις τόπον όθεν ρέουσιν οι ποταμοί, εκεί πάλιν επιστρέφουσι δια να υπάγωσιν ως κλεινεολογή εκκλησιακτίστης. Εξήγαγε ρίακαν εκ της πέτρας και κατεβίβασεν ύδατα ως ποταμούς. Ιδού επάταξεν την πέτραν και έρευσαν ύδατα και χήμαροι επλημμύρισαν. Ο προσκορπίνος αταξοδεύτος ουε. Κουτούσε πριμνιδών τα θάλασσελαδικά του άδυτα των υδάτων, αμποτε παλιραίος πως γνωθυναυτίαν και πλωροχωρούσε ως ανασταλάζον. Ον νέος νέα φρονή, άνευ υπέρφε φρονήν, αυτογνεθία. Νινή ως τότετε η ανάπνοια Παρασκευία ασχεδία του, αφρόπλε προς το ήλιον της αλυσοδήσεως, αλλίως αγαμνήμων της αυλιδίας φευγενίας των άνω κάτων μενελαών της Καλχαδόνος, ο πρόμορος Κριστοφόρος Κολομπίνος με την Κουνισαμπέλα κλητεμνήμη του και με τον αόρεστο πατρέα του τη τρώγοντα θειαστικός τα ίδιον του των ντόκων, λάβετε φάγετε, τούτο εστί το ψέμα μου, εις αναζέησιν του χυμένου κυρού, οι χωμένες ατρίδες τύχαμε τσίχαμε και τσίδεν τύχαμε έτσι στο ήλιον, νόσος φρενών. Κιδού ο γενοβέφιος λιμνήν της ανέας γενούης, η κενέα αγορέα πόροθεν του, sans gêne, sans teeth, sans taste, sans everything, εις 7 Σεξπίριες πατεριμάρτυρες ανηλικίες των μπαρμπάρ, μοδοντοέλκος μητράρχελληνικών. Τα πρώτα ταξίδια δεν είναι τα ίδια και όλοι οι νέοι δεν είναι γενναίοι. Buonasera ragazzino, ανάγγελος στην τέρα του Μικελαντζέλου. Ο Ξιντάνεκ Προμιαλέτης, ο Νιόβιος Αμλελέτητος, με την Ελλαδάδα παραχείρας και τον Ιησού ανακύρας, ένας Σλάβος των ποθών του. Να μπει ουτής ή να μην μπει. Ιδού την η απορία, η αεραπορία των πενθέων, ανήρ δίψυχος ακατάστατος εν πάσες τεσοδείς αυτού. Και βου, φεφεύγοντες, οχύνουμε τα νεσινέρα μας, κουκουκουτάζοντες τελβέτικα ωραιολόγια μας, σαν ασανό βραδάλαλο ολιλιγμό μας. Τις περισσότερες φορές που φεύγουμε, μάλλον τον εαυτό μας αποφεύγουμε και την ζωή μας πουθενά δεν καταλήγουμε, καθώς αυτή μας λύγει ή την λύγουμε, κι όμως πρέπει να είσαι γενναίος για να ζήσεις, όσο και για να αυτοκτονήσεις. Μεταλιγμιαίος η εγωσμαία προκατάληξης. Κάθε φορά που ευθύνομεν, μονίζουμε κου το κενό τας κεφαλάς ημών κλείνομεν. Φακίνο, τσερκολέρε ουνο περιούσιο χουόμο. Κουτεμτά, απόλυγμον Μαγδελενών η μαμαμνήμα μας. Βυζαντινέοι προγνώθη μας και μαμουθέοι πατρόκλης μας, καθίσαν Έλλην αναρχάνθρωπος χούμους ερέκτους χούνος μπαρμπάρ. Μπρρρ, τούτοι νον Γκρέκοι, μπαρμπαρμπαρμπάρμπαροι. Προμεθευτής δεσμιώτης τεκμήριον μόρου,
ουέι στον αντιμαχόμενο τον ποιητήν αυτού. Ο οδοντοκτόρος του συνταξιδιό τον πληροπλώρισε πριμνόθεν, οψόμεθα εις μπουγιαμπέσιαν μαρσαλιώτισαν, οδόντα αντιοδού, ο προοδούς ουλέμιος εμβαπτιστής, τεραϊδόνες ψαλψυχήσεις. Primavera esitulisse per la sua colazione in perfetto italiano tè con letti. Letti numise το lactu ec tu lei, bambina carmeliera glielo jamise con brio, perché letto vuole dire un cariola rumicà, innocenti enfiesties ενθυμιάσεις. Με την γλυκιά ναυγούλα χαρούμενο ξυπνώ και στέλνω προσευχούλα θερμή στον ουρανό. Βοήθησέ με, Θεέ μου, να με καλό παιδί και πάντα χάριζέ μου χαρά και προκοπή. Πεπώνυμα αμαρτωλέων μακιαργίων, πότης θιέστιας πριμιτιβέρας κολατσιόνε, ως προσευχής σαμαρακίτιδος. Η πριμαβέρα του πρωτούλια διατριβαδίζουσα διεντριβή δια την μουσίτσαν κερατό. Βλέπω 4 άνδρας λελιμένους περιπατούντας εν μέσω του πυρός. Μνήσθητή μου τον Αμπούκο, εν καμίνο ρεάλ. Πράγματα που δεν λέγονται αντί 3, 4 φλέγονται. Μην χάνεις το θάρρος σου όταν ελέγχεσαι. Εν δίκα εντολό το δοντοτού η ισοδρόμου. Μήνος μάξιμος κανδεδαλίζων Ικαριαίος πανασκύμνοντα. Ντόμινους μπεμπίσκους. 12 ήσαν όλες του οι εντολές και διηγώντας τες εσύ να κλαις. Τάλας της οργής, ως καθεραρτικών των εμασόντων ούλων. Ο άσταχτος ταχτομπούτης και απ' την αστάχτη ασταχτότερος εις ξεναζήτησιν της χωμένης περιμνημίδος του, αϊπτερνιζόμενος εν αγχιλίος ως μονικογενής του μεγαλάφαντρου. Πώς και γενούασι τα πειράγματα. Με τον οβελίαν της χειρός επλούσις ανεγκεφαλαίων μετενεντράπησαν εις παραπέδας πενταρόπερες μετάμικρων κορογραμμάτων. Κουτούσε ανέμονος την ανανέαν παμπαλαίναν γρυφίδιαν πολυνούχων του, ανακαθέρον μπουγιουκελαδικός απούσας τας μαθουσαλίας κιουτσούκ μπουκαλακίες, μανταλακίες, μα μίαν πρόσδεκα χολοκαυτομηνήμας του. Μεταξύ ημών και ημών χάσμα μέγα είναι στηριγμένον, ώστε οι θέλοντες να διαβώσει εντεύθεν προς εσάς να μην δίνανται. Οδός άνω κάτω μία κοιωτή, Ινδιατρέως λακούσα. Όπως αυτός εκείνα αυτή και εκείνος, παρήλαγε επικενός θύματος αηδίου, ουν εντερνάτος μόρτος σισιφίνος. Εις ανασχολοποίησιν του χυμένου κυρίου, με το σημεωσίσι των πανταλίνου του προμηθευτικός αδέσμοτον, ομόνικην πυροχωρεί διοέν απανθρωπίνων πάριων πάγων. On the rocks, όπου παγαίνω στη Νέα Βαβελάδα, ο Καζανίκιος Γιούδας μ' ανακολουθεί με φυστό αφελός, πλοηγωνόμενος σε φεροντολογίους. Ζουμ, τάραζε ζουμ. Μα μας ακολουθεί χολομπαμπασουλώντας δια το δίνε και λεβίν των απογένειων αποσπόρων ουνας νουόβας επιού μπέλας νιου Τζεζούζαλεμ. Πουν είναι οι αναμέμελες ντόλτσε φαρνιέντε περιπατούτικες ζουζού
σκάλα ζεζού, δε βουλιαγμένες διακοπτικές του απορίες περί τον κλάξονα του ποδαλίτου του. Πούτα τότα, πούτα νυν, όταν είχε μόνον ότα δια την όμορφη την τότα. Ιουδαϊστικέ σπουδέ θλιβεέμιε, ρικοντάτε ζέζου πίε, σάλβαμε, σάλβαμε, ως σανά in excelsis σάλβαμε, συνώνε βέρντι, sunt opere requierum, ne me perde illedie, γενοβέφια λάθιε περί ούλων των αντιχριστών. Το ωραιότερο μέλος το άδομεν στο τέλος, ελπίζοντας να δούμε ένα σημάδι προτού κατέλθομεν στον άδη, κι αυτοί κακίνοι σε εξαφανήθηκαν αλγότερον μετά ομορφωθήσε πούτε σαν την τότα ο Βιδίος. Εκάστη εφόδια τάχθη, συνόμως τι αδικάστη ανουχή του. Τι δένε, τι καιρή, κακίνος απολολός ως λύκος εν τη ερήμο της αναμαρτίας του, πετροβάλλον κατά τον ομοιράζ του απελθόντος του, Ναρκίσος κατά το δουξούν μιας παρελθέτω ως ποτήριον αποχής, κουτούσε θεαυμάζον τα ικαριαία πτέριξ του ως εις δεδάλιος δαμαπίκασος της ζωή γυφικής. Μα τίς ο παραδότης, αυτής αυτός η κοινουκίνη, όσοι μισείς διδάσκουν ετέρα μην ποιήσεις, κι ας είσαι αναγκασμένος τελικά να την αφήσεις, ποιος πρώτος ή και ποια δεν είναι θέμα εντιμότητος, μα μάλλον θα έλεγα ζήτημα προτεραιότητος. Amour, malice et orgue, περί ονειρορέξεως ή ουδής ο λόγιος ή ο διαδόλιος, το αλληπάσαστε εκ του πονήρου, κούτο κύπτεται κουτών ταυτόχρονα απ' τα ηματοϊάλια του, τα πολλαπλέοντα τρισάλια του γονδόλια επί της τέρας γης. Πρώτα ονειρευόμαστε, μετά πονηρευόμαστε κι ύστερα οργιζόμαστε. Χολοκαυτωμένος περί ξεκούτα. Εν αρχή είναι la πλάτσα di Ferrari, ελληνιστή η πελατεία di Ferrari, Ματαιωτίος. Ματέος ζητούσε σαν πλάτσα να βρει την περίφημη πιάτσα, ούτε ένας δεν τον καταλάβαινε, όπως εκείνος τον Θεό, σαν μεταλάβαινε. Περί τούτος ιδιωτίος. Τσε φάτσερε μια λουνανυχτία, τόσο τιωτούτος κουτομούναχος, σεν σιουνίκι που νόν οδηγετούν. Κι όμως όλοι καθώς λένε οι δρόμοι, οδηγούν θέμε δε θέμε κατευθείαν εις τη Ρώμη, όπως και μετά κατά η προ κάθε οργείου εις την Μπάνκο Αμπροζιάνο του Αγίου Γεωργίου. Μια συνίστρα ραγκάτσα κομπέλα μπερέτα τον ηλιπουτήθηκε και του πεπε «Αντέστρα!». Μόνον όταν είμαστε δύο μόνοι μοιράζονται σωστά οι πόνοι. Συμπολικαλιμέντε τροβατόρθηκε προμόρος εν φαμόζο συμμετέρο γενοβιέρζο δισταλιένο. Εν αρχή είναι το τέλος, όμως χους χου το κάθε μέλος. Αλεσάνδρο, Τζακισχάνο, Μοχαμέτο, Μποναπάρτε, Μπενιτίτο, Αντόλφο Εσταλίνο, Νόη Μοριτούρι Εμορίτη, Voice salutant, tutti anoitos, ab tes tumbes de profundis, tutti sacrifiendes tutti a profundos, per τον ούνο μεγαλάλο, που αητούσε και γρυπούσε κάθε αμόριο του σανκτόριο, κούτο κούτο και δοτήρ και προδοτήρ αφες αυτού ο καθής Παλαβιτσίνος. Καταθέσεις και αναλήψεις όλων των μικρών κοκάλων μας εις την Μπάνκο Αμπροτσιάνο, των καθολικά μεγάλων μας. Πλούρης απειροδοσίαν ειν εν τη μητέρα τούμπα τους. Κι όμως η μουτέρα ιδιωτία και αμνημψία εσεσές τους παλιραίοι, το αγνώστο αρχιεγώ, έντιμοι παριοδοθόμεν ένθεν πένθεν δια το γνώθη θεαυτό, κι όμως νηνή τούτη εν γενούι, η γενούδη και γενούδη, η φαμόζη και αφαμόζη, κίντο εις πιο που τα φύς επί του άλτου, σούνο άλτο γκρατατσιέλο.
tutti pronti per saltare nuovo pale mortalmente per l'immortalità, cielo-ξύστες ή πλουτόστο τεραξίστες. Einstein, Schweinstein, Dreinstein, ελενεχομένοι παρισχάσεις. Ενρίκο Φέρμι, ο πρίμο μαθευτής στην τήξη. Μια γριά απ' την πόλη έφερε το χάσι-χάσι. Παναγία μου πριν δείξει να προλάβαινε να σχάσει. Παναγία μου να σχάσει. Και μπαμ και παμ. Τις ο προηγέτης, τις ο πρόδουλος και ο Ιερόσλαβος, αμήν λέγω ημίν ότι επόρνε προάγουσιν ημάς στην βασιλεία του Θεού. Μπάντα και μπαντούθεν και μπαμπούθεν, παποτέ, ο νεόνιος παπιοπίος. Dove casa, signorina? Si può la visitare quanto? Της προηγήθη τέλος πάντων, τον ή καν μήπως το ανών, τον ή το πλή. Και της έστεινο προλάλων κι ο προπέτειος, τούτο chiuso e vietato, το μιλέον της παρέριδος, ο παπαγορευμένος ακαρπός, της προηγήθη, la papoté ou l'église, il papato o la chiesa, ο αυγίκος του Θεού. Arrivederci prima cosa, prima dolorosa, prima rosa, primavera. Prego la strada per dove? Uno caso ha pensato, απολολότος ως πρόβατον επισφαγήν. Μπίπ, μπίπ, κλάξιον εστί. Ότι ήλθεν η ημέρα η μεγάλη της οργής, κούτο πως το ανάσφαλτον αρνίων, πως και πει πόθεν πρόσθεν να πυροχωρήσει πλέον η τουμπάλιν να φοδράμει. Οδός δεξιά και αριστερά άνω κάτω μία και οφτή, όπως όσοι ακολουθούν, εκείνοι αυτές και αυτοί. Αν θες να πας καθώς το λένε τουρκιστή, εντέν ή αρκαντάν, κοίταξε να διαλέξεις πιο σωστά, ο σαν τον αν του Μπουριντάν. Μπίπ, μπίπ, αωραίος εν γενούι, ως ο ον, ο ειν και αμήν. Ο αμήν, ο απερχόμενος, πόρκα γκρέτσια, ο παμαθευτής απον το παρόντον τούτον, quantaloros ignoratos, το αγνώστο πίο. Dio mio, non so io, andata, perduta, passata, morta est la Magna Grecia. Και αναμνήστητη των αλόγων εξαγγέλου, λάβε το βιβλιαρίδιον και κατάφαγε αυτό σαν μιέλι ακριδοθόρητο. Και κατέφαγεν αυτό και η γλώσσα εγλυκάνθη, μα η κοιλία του επικράνθη. Πώς δεινήν και πάλιν προφητεύσε έθνη τελαό και γλώσσα, κι η ουέτου, η βολευτέρα, ξαναπήλθεν μουνουχή όπως η προύτη με βημάιο πριμαβέρο τσοκ τσαμπούκ. Η Νικήτα ήταν παπύριος, στην ετότατη φυλάδα επαπύρος. Πρώτα γίναμε ρομίλι, κι ύστερα σιγά σιγά γρεκύλι, ντύλι το καντήλι, πως το ήλιον, μπάστα να ανατύλει. Πρώτα γίναμε ρομίλι, κι ύστερα σιγά σιγά γρεκύλι, ντύλι το καντήλι, πως το ήλιον, μπάστα να ανατύλει. Ζέει ο Βασιλεύς Υπήρος. Ζέει ο Σαχίλιος βασίλευτος, ωε. Πας μετά Χριστόν προφήτης Μπούρος, ο σαν τον αν του Μπουριντάν. Voulez-vous danser avec moi, voulez-vous? Επόρνε μας προάγουσιν στη Βαλσιλίαν. Ασθμάτων, να τον πονέσω, να τον σκοτώσω, να τον εκθέσω κι ας μετανιώσω. Ιούνα εκ των τριεραρχών
του μεγαλομπαζιλείου μας, αρχή πως την ανάληψη των καλών, η αναχώρηση των κακών. Μπαμπά Νοέλ, τι άλλια δούρια ρεγκάλια, θαναντούντου ο φρύρης, αναν ημέραν Χρισταγέννων. Ειν δε εγγύς το Πάσχα, προθύστερον, προτού η Παναγία Μάνα του κάποια Χριστούγεννα ξανά να τον γεννήσει, αυτός νομίζοντας πως ήταν κιόλας Πάσχα, προσπάθησε να αυτοκτονήσει. Αργότερα, κατά το γεγραμμένον, με τα πολλών γαργάρα επενιγμάτων επαναπήλθε. Happy end το χαπακίον. Κούτο ηγέρθη μη έχον που την κεφαλήν κλείνε και μη γνωρίζον που γαμίσε και πορευθεί το κόσμο ανεφικίνης της κακίνης. Ετεροχρονισμός, αλλά εκ νεκρών αναστηθείς, πάλι νεγάμι, ουχή ως άγγελος ο εν της ουρανής, αλλά επί της γης. Ετεροχωρισμός. Εποδίνει πρώτη, «Ω μπέλα Νεάπολη, ω μπέλα γκρετσίσιμη, μπέλα δαλίσιμη Σισίλια». Εκείν αυτή, εκείνος μακαυτός, κόσις μου τουρτουρτάρταρε, κόσις ανέτνια Βυζούβια πυρπυρόρη, μούνα πιου μπέλα λάβα απ' την άλτρια. Come back to me. Και κούκλο πες μου, μουνονόκουλη, κυφέστιή μου προμηθευτέα δόση, που βαλσιλεύετε κι εσείς μεκανικά μες στις φωστιές σας, κόσις αριοπάριες, αναξαδέλφιες, στις σιρήνες του Σορέντε, που εταντάρατε καυτόν των πονηρίδιων μας Δυσσέα. Κόσι Λολίτα μία χαριβδούλα, κόσι σκυλίτσα μου, Λολίτα ντούα, που καταήπιατε σαν αρχαρίες τους Πινελόπιους συνενόπιους, του πολυαμήχανου Παμπέδιου, των μέναν κουντεμπτά του Έαλου. Για πείτε μου, όπως κι εσύ καυτός κι εκείνη, συνεκβαμιών, τι θάσαστε και τι δε θάσαστε στην ταλιατάλια εκεί, συνε την Νόστρα Μάγνα Γκρέτσια, σανς Χόμερ, σανς Έσκυλος, σανς Σόφοκλες, σανς Γιουρίπιδες, σαν Θουσιντάιδες, σανς Μίλταρ, σανς Πλέιτο, σανς Ντάιον, σανς Θεόκριτος. Idest sans everything. Στις Σικελίες στα κάτω άκρα εχάθηκε αναπάντεχα ο Εσχύλος, ως αναδέσποτος άγνωστος σκύλος, όταν αητός του ρίξε κατά κέφαλα μία χελώνα, ενώ αυτός καθότανε κοντά σε μια κολόνα, κτυπώντας τον θανάσιμα εις τη φαλάκρα. Accidente η caso pensato, non sapere me sapere, purire se molto morire. Περβερτίσιμα, μη δει σωστότετε, μήτε Τρούσκος, μήτε Φίνιξ, Καρχιδόνιος και Αρομούνος Μακιαβέλιν Μακελάριος είχε πόποτε ιδεάσει να εμβαπτήσει κομιτάλια τούτη την ομπεραντίβα τέρα, συνονεβέρο εγκρέκο προυβάτο. Μπε. Εποδίνει Δευτέρα. Κόσις μπελομετόπες του Πέστουμ και του Σελινέντε, με τους μηνυμιώδεις Αταλάτλαντες και τους γολιαθώνες τελαμόνες, κόλες τις αορέες, ντέουστε και καλλιόστρο, κολονοδόρια σας, περ κουάντα Ιτάλια, πέστε μου, θα μη παραλληλούσατε νηνοί, παμεζανίζοντες ετούτολες τις βόστριες παρόλες, senza la mamma mia, la più famosa bella Grecia, mia patria. Οι μυρμιδόνισσες συναμιλούμενες πανέρχονται con loro perrucchiere τον όποιο φρατελίνο in Gesù, il Cristo colon diambolo. Pestum, pestum, menanana pestum. Alaria aperta,
una breza frescadura. Όποιον, σαν όποιο δόγμα ζητάει το παιδίον, ή να μην απολέσει εαυτόν εις της μάχης το παιδίον. Πόποιο κράζει το παιδί, πόποιο γιος, πόποιο κι ο γέρος, τι όνομα γκιουζέλ, ή su un altro divertimento, panna scusi το μπαμπίνο, panna η φίλια και ο βέκιος, τι σκούζιμο γλουκόζ. Το ντονέρ inconnu, το νουνό των νουνών. Partire e morire un poco, ma morire da mafia e partire troppo molto. Ήταν ένα κολόν παπόρι, ήταν ένα κολόν ναβίρε, πουτάνε ανασφαλτιστό, πουτάνε ανασφαλτιστό. Ωε. Ο εμιγκρός μη μου άπτου εσωκρατήτω. Ήλθε γαρταμήν και νέα καφεδία και ομοιουσία για τους κενέους κενεούς, με πιωτέραν την ανάγκην ή την επιθυμίαν μενήν οσοτοούν, κουτοτοούν ή οπουούν οι πάμπελες τους σουρσιρίνες που προσκοπούν οδηγητεύουσες. Ο συγκύριος με τα φτιού και με τα μου και της κυρός του, ως παρθένιον μνημνήμα του των υπερούσιων κτίκτη, με την ψυχαίουσαν του πρεντός του τάφρου, τυραντακεκλισμένην επάνω κάτω θεν του. Πουργατόριο ή παραντήσο, το πρόβλημα δεν είναι εύκολο να λύσω, πάντως σας το λέω εν καμίνο, δεν θα ήθελα ποτέ να μείνω κι ας βαδίζω στην Ιτάλια μάνε χέρι με τον Ντάντε Αλιγκέρι. Κορίνα μου, με λείπεις πολύ. Το ξέρω, δεν έπρεπε μετά από τα μαθήματα οικοκυρικής στο Μομπελιέ να πάω και στην Ρώμη για μπαλέτο. Η Ρώμη μ' αρέσει περισσότερο και από το Παρίσι. Τον περασμένο μήνα γνώρισα τον Τζοβάνι Καβούρι από την Φαμόζα Φαμίλια. Λοιπόν, είναι πιο γκιουζέρκι από τον Χασάν. Τι με κάνει αλήθεια ο Χασάν? Πέρσι με είχε γράψει η Ζευζέικα η Λέλα πως την κάλεσε να κεντεί στο κοτερό του. Μεγαλοπιάνεται βλέπεις. Ο Τζοβάνι, άλλο πράγμα. Δεν τον έχω αφήσει ακόμα να με μπεζάρει. Ντροπή, μπακαλού. Μόνο τον άφηκα λιγάκι να με μπαρμπουλιάζει. Μ' αρέσει. Για τα άλλο φοβάμαι και ας έχω μαζί μου ένα πολύ καλύτερο βιβλίο και από αυτό του Ζουρνάρι, του Μπενίτο Χάπι. Αν το βρεις σε καμιά λιμπρερία μην το χάσεις. Έχει μεταφραστεί σε όλες τις γλώσσες. Οι μοντέρνες μεθόδοι για την αντισύλληψη είναι ασύλληπτες. Απίθανες σου λέω κορίνα μου. Η μεθόδη του ρυθμού, η ιντερουπτιώνα, η μπεμπέκα, το πίκολο διάφραγμα, η χημική φραγμή, δεν ξέρω το αποδίδω σωστά, η αμπλουτσιόνε, το σπιράλε, καλά και το χάπι. Για την στερεοποίηση ή κάτι τέτοιο ή τη μετασυλληπτική μεθόδη δεν σου λέω τίποτε γιατί δεν με ενδιαφέρουν. Πού να τ' άκουγε ο θειούλης μου ο Μόνικεν όλα αυτά. Θα με τράβαγε ταυτή. Ξέρεις, με έστειλε μια κάρτα προτού να φύγει για το μεγάλο του ταξίδι για τη Λόντρα. Θα πάει Μεσογένοβας και Παρισίων. Πάει να σπουδάσει φιλοσοφία με είπε, ψυχανάλυση και κοινωνιολογία ή κάτι τέτοιο με έγραψε. Θέλει να σώσει μαζί με μένα, σώνει και καλά ολόκληρο τον κόσμο. Όλος συμβουλές με δίνει.
Πρόσεχε εκείνο, πρόσεχε τ' άλλο, αλλά είναι γλυκούλης. «Κορίνα μου, γιατί δεν με γράφεις πιο συχνά? Μήπως με κρατάς κακία ή δεν με αγαπάς πια? Πηγαίνεις καμιά φορά να δεις τον Μπούμπι και τη Μούμη μου και τον κύριο Βιλαρντουή? Θυμάσαι την ιστορία με το λαγκό, εκείνη που με έλεγε πάνω στα γόνατά του? Είναι ακόμα όμορφος ο Χασάν? Με πιάνει, για να μην πω με ποιες τα έχει τώρα ο Σερσέμις. Ο κύριος Βιλαρντουή όμως μόνον εμένα αγαπά». Συνεχίζω την επομένη. «Ήξερες, αλήθεια κορίνα μου, ότι στην αρχαία Ελλάδα και στη Ρώμη, μου το επιβεβαίωσε και ο Τζιοβάνι που είναι πολύ κουλτιβέ, οι πρόγονοί μας κουλαντρίζανε φυλακτά από μήτρα λένας, σηκώτη γάτας ή από τα ούλα ενός παιδιού ή από καρδιά σαλαμάνδρας αντί για μπεμπέκες? Σαν πως αργότερα, όπως μου είπε ο Τζιοβάνι, δεν χρησιμοποιούσαν χάπια από μπαρούτι, υδρά αργύρο και δηλητήρια, όπως το αρσενικό, με είπε και με έκλεισε το στερβί του μάτι για αντικαστρωτικό. Έτσι το λένε? Δεν με έρχεται στο στόμα η λέξη. Βέβαια με εξομολογήθηκε, ήταν και πολύ περικολόζο, γιατί εκτός από το παιδί χανόταν τις περισσότερες φορές και η μαμά. Στην Ιαπωνία, έχει πάει και στην Ιαπωνία ο Τζιοβάνι, οι γκέισες τρώγανε πτώματα μελισσών πρωτού το κάνουνε. Σκέψου. Αλλού πάλι αφρό από στόμα καμήλας. Κατά τον Μπενίτο Χάπι, la più bella metodo anticoncezione είναι να χοροπηδάμε μετά από το ραπόρτο. Έτσι νομίζω το λένε το φάκιν εδώ. Ή να κρατάμε την αναπνοή μας όταν έρχεται ο άνδρας και μετά να φτερνιζόμαστε. Μου έρχεται να φτερνιστώ, κορίνα μου. Με συγχωρείς για λίγο διακοπή. Πρέπει να πάω κάπου. Συνεχίζω. Αλλού πάλι μερικές γυναίκες παραμένουν αλίγιστες κατά το ραπόρτο και αλλού κάνουν πολλά βιολέντα μοβιμέντα για να διώξουν το κακό σπέρμα. Τι παράξενος που είναι ο κόσμος, κορίνα μου. Στην Ελλάδα και στη Ρώμη οι γυναίκες σκουπιζόντουσαν με λαδωμένο πανί ή γυαλόχαρτο και οι γυναίκες του Ισλάμ βάζαν πιπέρι στο πράμα τους. Καλά δεν τους έτσουζε, ρώτησε τον Τζοβάνι. Ο Καζανόβας με είπε χρησιμοποιούσε λεμόνι. Ένας Αιγυπτιακός πάπυρος, σε είπε είναι πάρα πολύ μορφωμένος ο Τζοβάνι, 4.000 ετών, όσο δηλαδή η ιστορία της Ελλάδος μας, όπως μας έλεγε και ο γλυκούλης καθηγητάκος μας στο Ζάπιο. Αχ, τι ωραία που περνούσαμε τότε. Λέει πως τον καιρό εκείνο χρησιμοποιούσαν ακαθαρσίες κροκοδίλου. Ο Αριστοτέλης συμβούλευε λάδι από κέδρο. Για να μην σε πω τι βρωμιές έλεγε ο Ιπποκράτης. Η ρωμαϊκή λογοτεχνία πάλι συνιστά το πράμα μιας κατσίκας. Τι να σε πω, κορίνα μου, τα έχω χαμένα από τα πολλά προφυλακτικά του Μπενίτο Χάπι. Τι άλλο έχω να σου πω? Ναι. Προχτές, κορίνα μου, για να αλλάξω το θέμα προτού το βαρεθώ, ο Τζιοβάνι με πήγε σε ένα μπάλο. Μα τι μπάλος ήταν αυτό, σε ένα παλάτσο. Ήταν η γάμη του αιώνα για την Ιταλία, όπως έγραψε η Κοριέρα Ντερασέρα. Και ποιος δεν ήταν σε αυτό το γάμο? Μόνον ο Πάπας έλειπε. Ήταν όμως ο νούτσιός του. Ούτε στον Τολμά Μπαξένα ήμουνα. Αν με ρωτήσεις τι τριγυρνάει πιο πολύ στις αναμνήσεις μου από αυτόν τον μπάλο, θα με βάλει σε πολύ δύσκολη θέση. Ένας κουμπάρος μούρλια, τι να σε πω. Νικολό τον λέγανε και ήτανε κόντες. Παρολίγο να ξεγράψω τον Τζοβάνι που με τον σύστησε. Με χόρεψε 2 φορές και τις 2 τσικ του τσικ. Καλέ τι τσικ του τσικ σου λέω. Που παρολίγο να με πηδήσει όρθια. Ντροπή σ' ακούω να λες, κορίνα. Τι υπέροχα που χορεύαμε και οι δυο μας κάποτε, θυμάσαι? Αναρωτιέμαι, κορίνα, να ήταν τότε πιο ωραία. Ακόμα νοσταλγώ τα αθώα φυλάκια μας. Θυμάσαι και τ' άλλο, όταν κάναμε ντους μαζί. Πώς βγάζαμε τα κασκορσέ μας και τα σουτιέν μας, τους βυζοδέσμους μας. Τους βυζοδέσμους μας, μετά έλεγες εσύ, και μέναμε τσίτσιδες, αφού βγάζαμε και τα κιλοτάκια μας και πώς γελούσαμε όταν βλέπαμε τις ρόγες μας να σηκώνονται με το πρώτο άγγιγμα του νερού. Με τον Τζοβάνι και χωρίς τον ντους βρίσκονται συνεχώς έτσι.
Είναι κι αυτός πολύ σερσέμις. Θυμάσαι το παράδειγμα του καθηγητάκου μας για τη συνήχιση? Ερίγησε της ρίγησας η ρόγα. Θα συνεχίσω χωρίς συνηχήσεις. Πολύ ζευζέκι θεωρεί τον καθηγητάκο μας ο Μόνικεν και ας του γράψε μια καλή κριτική στα πρώτα του ποίηματα. Βέβαια δεν ήξερε ο Μόνικεν ότι την κριτική την είχε γράψει για να ευχαριστήσει εμένα και όχι εκείνον. Όταν μια μέρα του αντέταξα πως όλοι λένε ότι ήταν σπουδαίος λογοτέχνης, ξέρεις τι με απάντησε? Αυτός δεν είναι λογοτέχνης, αλλά λιγοτέχνης. Ή μάλλον με προσέθεσε λιγουροτέχνης. Λες να είχε καταλάβει. Ξαναγυρνώ στον γάμο. Ο γαμπρός και η νύφη μπελίσιμοι ραγκάτσι. Τους ένωσαν, όπως έγραψε η Ρεπούμπλικα, οι έξωθες σπουδές τους στην Οξφόρδη. Δεν ξέρω τι ακριβώς σπουδάσανε, αλλά κάτι το πολύ σπουδαίο. Business Administration, αν δεν κάνω λάθος. Πέρα όμως από τις σπουδές τους και την ομορφιά τους και την ευτυχία τους, που δεν κρυβόταν με τίποτε, όπως έγραψε και ο παγκόσμιος τύπος, κυκλοφορούσανε παντού μπρατσού-μπρατσέ ανάμεσά μας, γλιστρώντας σαν κύκνη στο δροσερό γρασίδι, σαν να πατινάρανε σε μια παγωμένη λίμνη. Γράφεις ακόμα ποίηματα, Κορίνα? Θυμάσαι το ποιηματάκι που με έγραψε ο καθηγητούλης μας? «Ω Θεέ μου, ας είχα σε ένα βιβλίο και μια σου τρίχα». Πόσο μ' αρέσει ο Τσαϊκόφσκι. Ο Τζοβάνι μου είπε βέβαια πως ήταν πούστης. Δεν με ενδιαφέρει, του είπα εγώ. Εγώ τη μουσική του αγαπώ. Με ξετίμησε για αυτή την παρατήρηση και έχωσε το χέρι του στην πλάτη μου και άρχισε να με χαϊδεύει στο πιο ευαίσθητό μου σημείο. Στο αρτεμπράλε μου. «Πολύ ωραία αυτή η απάντησή σου», με είπε, ενώ η ρόγα μου πήγε να σπάσει το τρασπαράμβιζο πλέξ μου. «Ξέρεις, δεν ξέρω σε το έχω πει. Ένα κεντί που έκανε πολύ ζέστη, ήμουν εξαπλωμένη στο κρεβάτι. Ήρθε ο Μόνικεν στο δωμάτιό μου και άρχισε να μου κάνει κατήχηση, γιατί την προηγούμενη μέρα είχα αργήσει να γυρίσω σπίτι τη νύχτα. Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού και ενώ μου έλεγε να μην έχω καμιά εμπιστοσύνη στα μεγάλα αγόρια, άρχισε να μου χαϊδεύει με το δεξί του, νομίζω, χέρι, το αριστερό μου μπούτι. Δεν θυμάμαι καλά. Είχανε πεταχτεί και οι δυο ρόγες μου, αλλά δεν σπάσανε το βυζοπλέξ μου, γιατί δεν φορούσα τίποτα μέσα από την μπλουζίτσα μου. Ο Τζοβάνι με είπε και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον. Ο γάμος αυτών των δύο παιδιών δεν ένωνε σολαμέντε τις δύο πιο φαμόζες φαμίλιες της Ιταλίας, σαν τους Καπουλέτους και τους Καπουτσίνους, να πούμε, ή τους Γουέλφους και τους Γυρονδίνους, δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά ολόκληρη την Ιταλία, από τον βορρά ως την πιο νότια Ιταλία, τη Μάγνα Γκρέτσια μας. Έμαθα πολλά για την Ελλάδα από τον Τζοβάνι, πρέπει να το ομολογήσω. Το City του Λονδίνου πήγε να σκάσει, έγραψε η Κονσερβατόρη του Βατικανού. Έτσι νομίζω πως λένε την έδρα του Πάπα. Που ξέρεις, υποφέρει από καρκίνο του Λόξιγκα. Αχ, Κορίνα μου, θα μ' αξιώσει και εμένα ο Θεός να παντρευτώ ένα τέτοιον πλούσιο. Τι να τις κάνει κανείς τις γνώσεις και τα πολλά μπρεβέ, όταν δεν μπορείς να χαρείς τη ζωή. Φτάνει βέβαια να μην είσαι άρρωστος. Γιατί τι να τον κάνεις τον πλούτο όλου του κόσμου χωρίς υγεία. Πρώτα η υγεία, Κορίνα μου, και μετά όλα τα άλλα. Άκου να πεθαίνει από Λόξιγκα ένας Πάπας. Ανεξιχνίαστη εβουλέ, πώς τον λένε, του ανθρώπου, είναι του Θεού. Δεν θυμάμαι. Και που λες, πού να ήσουν από μια γωνιά να δεις. Όλο το γουβέρνο ήταν εκεί. Ακόμα και ο γιος του Βιτόριο Εμμανουέλε. Αλλά πολύ απτάλης με φάνηκε. Μπροστά στον δικό μας το διαδοχάκο δεν έπιανε χαρτοσιά. Σε μια γωνιά με φάνηκε πως είδα τον Φαρούκο. Ήταν και ο Σιχανούπος εκεί και ο γιος του Σαχάκου. Μα το πιο ωραίο, όπως είπε ο Τζιοβάνι, ήταν πως εκείνη τη νύχτα αντί για πάλι υπήρχε αγάπη μόνο όλων των τάξεων. Θα σκάγε ο Μάρξ από το κακό του αν ήταν εδώ, είπε ο Τζιοβάνι. Ήξερες πως ο Κάρολος είχε γράψει και το κεφάλαιο? Και αυτό με το είπε ο Τζιοβάνι. Και τώρα κάτι άλλο φανταστικό ή φαντάστικο, πως λένε εδώ. Στην Ιταλία έχουν περισσότερα κόμματα και παρατάξεις από μας και η πολιτική τους είναι πολύ πιο κομψαντημένη από τους νόστρους.
Μου σύστησε ο Τζοβάνι τον διευθυντή της Ουμανιτά και δεν το πίστευα μετά πως είναι κομμουνίστος. Στην Ιταλία ακόμα και οι κουκουέδες τους μοιάζουν σαν να έχουν βγει από το Λίμπρο Ντόρο. Οι Ιταλοί και οι Ιταλίδες ξέρουν να ντύνονται καλύτερα και από τους Γάλλους και τις Γαλλίδες, και ας λέει ο Μπούμπης μου για τις Γαλλίδες. Εγώ θεωρώ τις Ιταλίδες κομμάτι πιο κόμμα τους, για να κάνω και μια δική μου συνηχισούλα, ή τη λένε παρηχισούλα. Αν ήμουν Αρσελικούλης, δεν ξέρω πώς θα συγκρατούσα τις ορμόνες μου. Τώρα που το θυμάμαι, σε μια μεγάλη κάρτα που με έστειλε από την Κέρκυρα ο Μόνικιν, σε αυτό το ταξίδι του για την Ευρώπη συνάντησε μια ωραία Γαλλιδούλα μοναχή που ταξίδευε εκείνη για την Αφρική. Ήταν η Σουλίνα ή κάτι τέτοιο, αφιερωμένη σε ένα καθολικό τάγμα, μια ιεραπόστολος τέλος πάντων που πήγαινε να βοηθήσει κάποιους μαύρους λεπρούς. Πολύ ωραίος άνθρωπος, με λέει ο Μόνικιν. Με φαίνεται πως έτσι θα με ήθελε και εμένα. Μια είναι η Σουλίνα. Αντίθετα και τι δεν με λέει εναντίον ενός δικού μας οδοντογιατρού, χιλιαστού, που τρώει μαζί του τα βράδια στο βαπόρι. Αυτός πάει σε ένα συνέδριο στο Παρίσι και ενώ καταβροχθίζει τα πάντα, όλο για αγαθοεργίες μιλάει και εναντίον του σατανά. Ήταν εκεί και όλοι οι Τσινετσιτά. Να σου να σε ξαναλέω από μια γωνιά και να βλέπεις τη Λολό με την έρα μου σελίνα της και τον γκριζομάλι άντρα της που μου θύμισε πιο πολύ από τον Μπούμπι, τον κύριο Βιλαρντουί, να καμαρώνει συνεχώς από πάνω της, μη βγάζοντας τα μάτια του από την κοιλιά της. Είναι βέβαιο ότι περίμενε γιο. Και τη Σοφία, ναι, ήταν και η Σουρτούκα η Σοφία, που το ντεκολτέ της έβγαζε μάτια. Ο Τζιοβάνι είπε ότι έχει τον ωραιότερο αφαλό. Και βέβαια, εκεί ήταν κι όλο τη σκάλα στο θέατρο, από τη Ρενάτα ως τον Τίνο. Περιφερόντουσαν πάνω κάτω στον γκαζόν και εντυπωσιάζανε όπως πάντα με τις έξωμες εμφανίσεις τους και τις χιστές τους φούστες. Κι ήταν τόσος ο ήχος από τα μεγάφωνα που τα τύμπανά μας, έγραφε η στάμπα, πήγαν να σπάσουν από τα πολλά τους σολεμίο. Κι όμως την υπεραργάπησεν αργότερον την περανωρέαν εκείνην ως με αυτόν και γένοντος σάρξ δις πλην ου πλην επί Ελένην νυν δι πλην προς τον εθνοκαλβωμένον μενελαόν του δι έναν απαλέον νεφέπος της πίνδας με το τελευκτίνον άρωδο πίδνημα. Σύ διεκείνην εμιελέτο αυτοχθονήσε. Ου καλόν είναι τον άνθρωπον μόνικην εν μίσοτιωτό σου ολοκαυτότε ταυτισμού από κεφαλοτεκρατίας και από φασολτεσάλτσισμού. Πει όμως πληνησίν, έκο ηλιντερούπτο ιντερφάλιο εμφιάλιο, με ύψιλον διάλειμμα ολόλιγμων πολυγμεώνων. Αμήν.